Πάμε. Πιστεύω θα έρθω άμα δεν... Πάμε, γράφει, γράφει. 2, 3, πάω! Να βρήκε τον πάτο. Για βγες να σε δούμε. Μάικ, περίμενε με. Πανέτας, είναι δήλωση αυτό. Κάρτα, πίσω. Να το Γιάννος, κάπου εκεί. Από εκεί Εδώ είμαι εγώ. Και ο Μάικ. Μάικ, κρυώνεις. Γράφω, Πανέτα, πήδα. Πανέτα, γράφει. Χαιρέτα, Γιάννη, χαιρέτα. Χάρη, πιάσω το. Ας το κάτω. Εγώ θα τη δείξω από εδώ. Από πού είναι γυλαζόμενες, πού είναι γυλαζόμενες, τι μου είναι. Όχι από εδώ. Είναι τραγική, είναι Μάικ, είναι τραγική. κρυό. Όχι, δεν θα σταθούμε λίγο. Πήδα, Πανέτα, γράφω. Τι πάλι κάπου, εγώ πήγα δίπλα στη Αλέμπια. Εγώ πώς θα κάνω. Χάρη, βγάλε. Γράφω, τραβάω. Τραβάω τόση ώρα. Μην μιλάτε, μην μιλάτε. Πέφτει από μπαταρία, μωρέ μαλάκα. Να σου πω ρε. Χάρη, πες το. Πήδα. Εδώ ρε, Φύγε. Φύγε. Φύγε, Πανέτα, φύγε. Θα μείνει από μπαταρία το καημένο. Είναι τρελή. Τρέλα. Ωραία, ωραία.